Καλησπέρα σε όλους. Σε ένα βίντεο σήμερα, παιδιά. Σήμερα θα δείξουμε λίγο κάτι ξεχωριστό. Σήμερα θα δείξουμε πώς ρυθμίζουμε, παύλα μηδενίζουμε, εάν αλλάξουμε ντίζες στο λευγέ ταχυτήτων. Εντάξει, χρειάζεται να μηδενιστεί ο λευγές, να έρθει δηλαδή στην κανονική του θέση, ούτως ώστε να παίρνει η πρώτη, δευτέρα κανονικά τις ταχύτητες, γιατί αλλιώς δεν θα παίρνει τις ταχύτητες άμα δεν το ρυθμίσουμε εργοστασιακά. Θα ψαρεύετε δηλαδή, όπως λέμε, για να βάλετε ταχύτητα. Πάμε να δούμε λίγο τον τρόπο, να σας το δείξω. Χωρίζεται σε δύο μέρη. Το ένα είναι από εδώ μέσα, από το λευγέ, και το άλλο είναι από μπροστά, από τη θέση του σασμάν. Λοιπόν, βγάζουμε εδώ πέρα το προστατευτικό. Εγώ τα έχω ήδη λύσει εδώ, θα σας τα δείξω ποια έχω λύσει. Εάν βλέπετε, στη σωλήνε, στα σειρματόσκηνα που κρατάει, έχει δύο πλαστικά, ένα από εδώ και ένα από εδώ. Θα δω πως φαίνεται καλύτερα από την κάτω. Εδώ βλέπουμε τα πλαστικά που σας λέω, ένα από εδώ και ένα εδώ κάτω. Αυτά με το που βάλουμε εμείς το δάχτυλο από κάτω και τα ανασηκώσουμε λίγο, κατευθείαν ξεκουμπώνουν. Είναι πολύ εύκολο να ξεκουμπώσουν. Το ξεκουμπώνουμε και το ένα και το άλλο, ούτως ώστε ο λευγές εδώ να παίζει ελεύθερος. Εντάξει, παίζει ελεύθερος έτσι εδώ πέρα. Μετά πατάμε το κουμπί για την όπισθεν και ερχόμαστε τέρμα αριστερά, ώστε να κεντράρουμε μέσα σε αυτό εδώ το πύρο. Εντάξει, κεντράρουμε μέσα σε αυτό το πύρο και τον περνάμε πάνω. Από εδώ τον πύρο πάνω, ούτως ώστε να ασφαλίσει στην υποδοχή εδώ πέρα. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Πάμε τώρα μέσα από το σασμάν για να σας δείξω πώς θα ασφαλίσουμε και το σασμάν από εκεί. Πάμε. Είμαστε από τη μεριά του σασμάν. Έχω λύσει μπαταρίες εδώ και τα λοιπά, εντάξει. Και έχω βάλει τον καθρέφτη τώρα. Αυτός είναι καθρέφτης εδώ πέρα. Για να δείτε την τρύπα, γιατί την έχει από την πίσω μεριά. Από την επιλογέα εδώ, την έχει από την πίσω μεριά και δεν φαίνεται καλά. Λοιπόν, παίρνουμε ένα τρυπάνι 4,5 mm, εντάξει, και το βάζουμε μέσα στην τρύπα μέχρι μέσα, να πάει δηλαδή το τρυπάνι μέχρι μέσα. Εντάξει, πάμε. Λοιπόν, παιδιά, μια διόρθωση μόνο. Το τρυπάνι είναι 4 mm και όχι 4,5 που σας είπα, γιατί παιδευόμουν τόση ώρα και δεν έμπαινε στην τρύπα. Εδώ είναι το τρυπάνι, εντάξει. Μπαίνει όλο μέχρι μέσα, από εδώ μέχρι εδώ, τόσο ώστε να ασφαλίσει εδώ το μοχλό, εντάξει, να μην κουνιέται δεξιά αριστερά. Και πάμε τώρα μέσα να ασφαλίσουμε τα σειρματόσκηνα. Και εδώ, όπως είμαστε τώρα μέσα, το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να κουμπώσουμε τα πλαστικά. Ένα, δύο. Κουμπώσαμε και το άλλο. Εντάξει. Το επόμενο βήμα είναι να απασφαλίσουμε τον πύρο. Αφού απασφαλίσουμε από εδώ τον πύρο, πηγαίνουμε μπροστά στη θέση του σασμάν, βγάζουμε το τρυπάνι, εντάξει, και τελειώσαμε. Είναι ελεύθερος ο λευγές μας μετά στην αρχική του θέση. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Σας ευχαριστώ πολύ. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια σε όλους.